Și le dau un microfon pe bunul nostru prieten, amic și vecin, Ionuț Calani. Είναι ο πόνος μου αμάστατος ανέμου που σε βλέπω σαν ξερό φυλατονέ μου στη ζωή κυνηγημένος να γυρνάς. Και μου δεν τον άκουσες στο τόνιο σου πατέρα, παρασύρθηκες και μέρα με τη μέρα, είσαι 20 χρονών κι όμως γερνάς. Τι περιμένεις φεύγω σε έναν δρόμο λασπωμένο, θα σε πάντα σαν έτριξε ριζωμένο, δίχως μοίρα, δίχως ήλιο κι ουρανό. Οι αρκόνοι είναι